Αγία Θεός, και Πατρίνο των χειρονομών τα έργα των εθνών. Και σηκώσει Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύμα και νύχτη και σώνος του νέου αμήν. Άγιε υμνήσουσι και πάλι εγώ έσω το επιδόσει από αυτό και πάλι εν του Αγίου Ευαγγελίου ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννου Αγίου Ευαγγελίου του Άννα Μέγα ελεόσουν μεθάσου υπάκουσον και ελέησου του Προέδρου και του Σωματείου, Προέδρου, Αντιπροέδρου και των μελών αυτών του Συλλόγου Πλατάνια. Σε ψευδέσει κατεναντίον δογμένου και των σοφυλάτων δια του σταυρού σου πολίτευνα. Σώσον Κύριε που όσον τις παιδίες και να κάνουν και των Χριστούς, την άκρη τιμίου και του Χριστού του Θεσσόν και του Ιωάννου, Αγίου και δικαίου, Θεοπατώρου και Άνης και τους αγαθούς και φιλάνθρωπους και Κύριε ο Θεός, διεκών των Αγίων Πατέρων ημών, και Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Ζήσει τη βοηθειά σας, κατ' πρόοδο.